Ανάμεσα σε δισεκατομμύρια αστέρια, κάπου στο διάστημα, υπάρχει μια μικρή κουκκίδα, ένας όμορφος πλανήτης, η Γη μας. Αυτός ο πλανήτης έχει ένα χαρακτηριστικό που ίσως δεν έχει άλλος πλανήτης σε ολόκληρο το σύμπαν. Ζωή. Ζωή υπάρχει παντού στη Γη. Μπορείς να βρεις οργανισμούς από τους πόλους μέχρι τον Ισημερινό, από το βυθό της θάλασσας μέχρι μερικά χιλιόμετρα στον αέρα, από παγωμένα νερά μέχρι ξηρές κοιλάδες, από θερμά νερά μέχρι εκατοντάδες μέτρα κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας. Απολαύστε τις ομορφιές της γης, αλλά σκεφτείτε. Υπάρχουν όμορφα ποτάμια, λίμνες, ακρογιαλές, βουνά, λουλούδια, λιβάδια και ζώα. Έχουμε κατασκευάσει πάρκα, όμορφα και μεγάλα αυτοκίνητα, τρένα και αεροπλάνα. Αλλά υπάρχουν και πλημμύρες, τυφώνες, μόλυνση και έχουμε κατασκευάσει μεγάλα εργοστάσια που χρειάζονται πολλή ενέργεια. Υπάρχουν πλούσιοι άνθρωποι με ωραία σπίτια, άφθονη τροφή, άνετη ζωή, γεμάτη υγεία και δυνατότητα μόρφωσης. Αλλά υπάρχουν και φτωχοί άνθρωποι επίσης που ζουν σε παραγκουπόλεις, χωρίς τροφή, χωρίς νερό, με πολλές ασθένειες. Αν θέλουμε να χαιρόμαστε τη γη μας, ας προσπαθήσουμε όλοι μαζί και ο καθένας μόνος του να προστατεύσουμε τον όμορφο αυτό πλανήτη στο μέτρο που εμείς μπορούμε. Ο καθένας μπορεί να κάνει μικρά πράγματα ώστε να μην φορτώνουμε την ατμόσφαιρα με διοξείδιο του άνθρακα και κάνουμε τη γη να υπερθερμαίνεται. Κάθε μικρή προσπάθεια
βοηθάει και προσθέτει στην προστασία του πλανήτη μας. Μείωσε το θερμοστάτη κατά 1 έως 2 βαθμούς Κελσίου. Κλείσε τις ηλεκτρικές συσκευές όταν δεν τις χρησιμοποιείς. Χρησιμοποίησε τις συσκευές σου αποτελεσματικά. Οδήγησε λιγότερο. Περιόρισε, ξαναχρησιμοποίησε, ανακύκλωσε κάθε τι. Φύτεψε ένα δέντρο. Κάνε πιο σύντομα το ντουζ. Χρησιμοποίησε ηλιακή ενέργεια. Ας είμαστε αισιόδοξοι όμως.